Τσεκούρας στον Βαρελτζή. Ζαχαράκης, Τσεκούρας, κάνει το σουτ, κόβει ο Σεϊρεκίδης. Πολύ καλός ο τερματοφύλακας του ΒΑΟ. Και φεύγει στην αντεπίθεση ο Γυμνόπουλος. Πίσω η μπάλα στον Στοϊκό και από αυτόν στον Μαναβή. Κεφαλάς, Μαναβής τον Μπουλίδης, Καρακεχαγιάς, Γυμνόπουλος. Καρακεχαγιάς τον Μπουλίδης, Μαναβής. Καρακεχαγιάς, αλλάζουν τώρα την μπάλα οι παίκτες του ΒΑΟ. Κεφαλάς, ένα ωραίο σουτ και ένα γκολ, χτυπώντας την μπάλα έξυπνα. Ανεβάζει το σκορ στο 16-14, 4 λεπτά και 38 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ένα λεπτό μόνο, ένα λεπτό και ένα δευτερόλεπτο. Βλέπετε τώρα να οργανώνουν μακριά από το τέρμα του στην άμυνα οι παίκτες του Αθηναϊκού. Προσπάθησε και κάνει τον γκολ πράγματι ο Κεφαλάς, για να μην επιτρέψει ούτε την τελευταία ελπίδα στους παίκτες του Αθηναϊκού. 19-15. Προσπάθεια με τον Τσεκούρα, ένα γκολ που γίνεται από τον Ξεσφίγκη και το 19-17 με το τέλος του αγώνα, που σημαίνει ότι ο τίτλος της κυπελούχου Ελλάδας στο handball πηγαίνει στην ομάδα του ΒΑΟ Θεσσαλονίκης. Βλέπετε τους παίκτες της, τον προπονητή, τον πρόεδρο και τους παράγοντες της ομάδας Θεσσαλονίκης να πανηγυρίζουν έξαλα για την δίκαιη κατάκτηση του τίτλου στο κύπελο Ελλάδας. 4-5 κρίσιμα λεπτά έχασαν με την διαφορά αυτή των 3-4 γκολ. Και ναι, το κύπελο αυτή τη στιγμή στον Πέτρο Κεφαλά, ο ΒΑΟ Θεσσαλονίκης, νικητής του Αθηναϊκού με 19-16, είναι ο κυπελούχος Ελλάδας. Φίλες και φίλοι τηλεθεατές της τηλεόρασης της ΕΡΤ 1, καλό σας απόγευμα από το γήπεδο του Πανελληνίου. Γεια σας. Δόσφαιρο, αλλά και αγώνες τένις και άλλους. Σήμερα έχουμε τον τελικό του δεύτερου κυπέλου Ελλάδας στο handball μεταξύ δύο ομάδων της Βόρειας Ελλάδας, της περσινής νικήτριας του κυπέλου του ΒΑΟ Θεσσαλονίκης, που είναι δεξιά με τις πορτοκαλί φανέλες, ενώ αυτή τη στιγμή βλέπετε το κύπελο που θα διεκδικήσουν οι δύο ομάδες. Δίσε ο Λατινόπουλος, Μαναβής στον Κεφαλά, τον αρχηγό της ομάδας Θεσσαλονίκης, ο οποίος κέρδισε ένα ακόμη φάουλ. Βλέπετε το παιχνίδι είναι νευρικό σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Ήδη πλησιάζουμε να συμπληρώσουμε 4 λεπτά αγώνα. Δεν έχει γίνει ακόμα καλή φάση, δεν έχει μπει γκολ. Αυτή τη φορά όμως μπαίνει με το πολύ ωραίο διαγώνιο σουτ του Πέτρου Κεφαλά, που βρήκε έτσι την ευκαιρία να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Μαυρόπουλου.